Αυτό είναι το πρώτο πολιτικό μου σχόλιο. Και είμαι αμετακίνητος απέναντι σε αυτό. Σαν απειλή ακούγεται. Έχω εμπειρία 12 ετών από το κοινοβούλιο, από το τι γίνεται όταν μια κυβέρνηση χάνει, ένα κόμμα χάνει και ένα άλλο κόμμα κερδίζει. Ξέρω το κλίμα. Και επίσης περίπου άλλα 20 χρόνια τα έχω μελετήσει ως συνταγματολόγος και έχω γράψει και σχετικά βιβλία από αυτού. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά πώς λειτουργεί το ελληνικό ταπεραμέντο στο πολιτικό επίπεδο όταν ένα κόμμα κερδίζει τις εκλογές. Εννοώ, κύριε Αρμοστάκη, αυτό που εννοήσα και δεν έχω να προσθέσω τίποτε άλλο. Πολιτικά. Εάν ποινικά. Πάμε τώρα. Εντάξει τώρα, κύριε Αρμοστάκη. Ναι, εντάξει. Εάν ποινικά, έρχομαι τώρα και σε αυτό. Τι εννοείται εντάξει? Το πρώτο είναι το πολιτικό. Τι εννοείται εντάξει? Το δεύτερο με συγχωρείτε. Εάν δημιουργηθούν για κάποιους ανθρώπους, σε οποιοδήποτε. Τώρα μην κάνετε τον αφελή, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είσαι έσα. Μην κάνετε τον αφελή τώρα, εάν και τα λοιπά. Αφήστε με να πω. Αφήστε με να εντάξει, κύριε Αρμοστάκη. Σύμφωνη κουβέντα να γίνεται. Πάμε και στο νομικό. 5.000 ευρώ ενίκιο δίνει ο αδελφός του κύριου Παπανδρέου. Σας παρακαλώ τώρα, είπε ο κύριος Παπανδρέου, ο οποίος θέλει να χτυπήσει τον ίδιο και όχι τους συγγενείς του. Τι σημαίνει αυτό? Μ' αφήνετε να πω τώρα και το επόμενο? Θα σας αφήσουμε όσο γιατί θέλετε. είστε δημαγωγός. Εγώ γιατί? Βεβαίως. Γιατί εγώ κάνω μια πολιτική τοποθέτηση, μπορεί να σας ενόχλησα, αλλά αυτό ανοιχτό είναι. Να πάμε και... ένα λεπτό. Είμαι συνταγματολόγος και γυρίζω. Παίρνω πίσω αυτό που είπα. Δεν είχα δικαίωμα γιατί άλλο λέτε μια δημαγωγία, άλλο είστε δημαγωγός. Σωστό. Το δεύτερο εννοούσα, όχι το πρώτο. Σας ζητώ συγγνώμη, το παίρνω. Δεν υπάρχει θέμα. Όχι, να είμαστε κύριοι. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Εδώ έκανα λάθος.